σελιανίδες και σελιανίδεσες, αγαπητά μέλη, φίλοι και φίλες του Συλλόγου, αξιότιμοι και κειμένοι, σας καλωσορίζουμε στην απόψινή εκδήλωση της κοπής πρωτοχρονιάς της πίτας του Συλλόγου, που είναι η πρώτη μας εκδήλωση για το έτος 2019. Ειλικρινά μας τιμάτε με την παρουσία σας και χαιρόμαστε που σας βλέπουμε. Λίγη ησυχία παρακαλώ. Υπάρχει και κόσμος φυσικά που δεν έχει έρθει λόγω και ιώσεων ή και διαφόρων υποχρεώσεων. Θα τους θέλαμε κοντά μας. Και φυσικά για όσους είναι αδιάθετοι και άρρωστοι και δεν μπορούσαν σήμερα να είναι κοντά μας, τους ευχόμαστε περαστικά. Και σε επόμενη εκδήλωση να είναι εδώ, κοντά μας. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά να έχουμε υγεία και ευτυχία στις οικογένειές μας. Και ό,τι καλύτερο για τον καθένα. Καταρχήν να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Σύλλογος, πολιτισμός. Τι σημαίνει πολιτισμός? Μπορούμε να πούμε τι σημαίνει πολιτισμός? Πολιτισμός είναι μια πολυδιάστατη έννοια, η οποία στα βάθη των χρόνων προσαρμόζεται ανάλογα με τις ανάγκες της τοπικής κοινωνίας, της κάθε κοινωνίας. Αυτό που θέλω να πω για τον σύλλογο το δικό μας είναι ότι είναι ένα πολιτιστικό σωματείο, όμως ο σκοπός δημιουργίας του δεν ήταν μόνο απλά για να κάνουμε κάποιες πανηγυρικές ακόμη εκδηλώσεις, όχι ένας ακόμη σύλλογος στο χωριό τέτοιας μορφής. Προς Θεού υπάρχουν συλλόγοι εθελοντές που κάνουν πάρα πολύ καλά το έργο τους. Όμως ο ρόλος του Συλλόγου Ήλιος, του Συλλόγου Σελιανητίκων Ήλιος, ήταν διαφορετικός. Επικεντρωθήκαμε πιο πολύ σε κάτι που είναι για τα σελιανίτικα πέρα των κοινότυπων πολιτιστικών εκδηλώσεων. Αν διαβάσετε φερρυπίν το φετινό μας απολογισμό, ο οποίος έχει αναρτηθεί και δημόσια στην ιστοσελίδα του Σελιανητίκων και είναι σε δημόσια θέα που μπορεί να τον αναγνώσει ο καθένας μας, θα δείτε ότι δεν αποκολούμε το πολιτιστικό μας έργο, έχουμε αρκετές και ποικίλες πολιτιστικές εκδηλώσεις. Όμως κάθε χρόνο στοχεύουμε και σε ορισμένα ζητήματα τα οποία αφορούν στον εξοραϊσμό καταρχήν της τοπικής μας κοινότητας. Η συμμετοχή μας μαζί με τους νέους στο πλαίσιο του Ευρωπαϊκού Προγράμματος Εράσμους επάνω στην Τεχνόπολη Αθηνών. Εκεί και με πολύ καλή δουλειά που έκανε οι νέοι που είχαν συμμετέχει στο έργο, κάναμε μια φοβερή παρουσίαση για το Σύλλογο. Ο Σύλλογος που από το 16-17 φιγουράρει, και όχι ο ίδιος ο Σύλλογος, αλλά φιγουράρουν τα σελιανίτικα στο επίσημο site της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό ξεφεύγει από μια κοινότυπη εκδήλωση. Ξεφεύγει κατά πολύ. Είναι κάτι το οποίο έγινε και παραμένει. Να πάρουμε την πίτα, γιατί και μέσα από όλη αυτή τη φράση του δόθηκε η ευκαιρία και να μάθουν και τα σελιανίτικα, αλλά τα σελιανίτικα δεν είναι μόνο μια απλά περιοχή, ανήκουν στο Δήμο Αιγιάλιας και το Δήμο Αιγιάλιας. Και το λέμε αυτό με περηφάνεια. Δεύτερο, αυτό όσο αφορά και για την προσφορά μας, η οποία είναι άειλης μορφής, μπορεί για κάποιους να μην είναι πρωτεύων, όμως για μας το Σύλλογο και στους ανθρώπους, στους συνεργάτες μου, είναι πρωτεύων η περιοχή μας και η ανάδειξη και η ανάπτυξη της περιοχής μας. Φυσικά σαν Σύλλογος έχουμε τις δικές μας δυνατότητες και μέσα από αυτές τις δυνατότητες προσπαθούμε να παράγουμε έργο. Ανέλαβε φέτος με ιδία χρηματοδότηση να φτιάξει τουριστικό project που φιγουράρει πλέον η Σελιάνα. Είναι ένας σύγχρονο τεχνολογικά site, το οποίο είναι στο παρόν σε δύο γλώσσες, στην ελληνική και στην αγγλική, και με δυνατότητα επέκτασης και σε άλλες γλώσσες, και έχει φτιαχτεί αποκλειστικά για τη Σελιάνα. Ολοκληρώθηκε η αλφα φάση που αφορά την κατασκευή του μέσα στο έτος 2018, βασικά μέσα στο Δεκέμβρη. Η β' φάση περιλαμβάνει τον εμπλωτισμό με υλικό μέσα, περισσότερο υλικό από αυτό που έχει από τη Σελιάνα. Και κατά το καλοκαίρι πιστεύουμε ότι σε μια εκδήλωση που θα γίνει και στην περιοχή της Σελιάνας ή ακόμη και σελιανίδικα, θα γίνει και η παράδοση προς το τοπικό σύλλογο της Σελιάνας. Δεν ξεχάσαμε τη γενέτειρά μας. Δεν ξεχνάμε από πού προερχόμαστε και φροντίζουμε σαν Σύλλογο Σελιανητίκων Ήλιος και να κάνουμε αυτό που μπορούμε να παρέμβουμε και για τις περιοχές της γενέτειρας, της πατρίδας μας, από εκεί που καταγόμαστε. Αυτά με δύο λόγια
και θα μπορούσα να λέω και άλλα, είναι εδώ ο σύλλογος, που τέλος πάντων κάνει. Στο μοτίβο αυτό, εμείς θα συνεχίσουμε και τη νέα χρονιά,